Χαίρετε, καλώς ήρθαμε. Μετά από αυτές τις δύο εισηγήσεις των δύο συναδέλφων παιδοψυχιάτρων της κυρίας Βαγιονά στη Μονάδα Παιδιών και Εφήβων της Θεσσαλονίκης και του κυρίου Μπαζαρίδη στην Μονάδα Παιδιών και Εφήβων του Εγάλου, του ΕΚΕΨΙΕ λέγοντας πάντα, με δύο εμβληματικά ονόματα, θα το πω έτσι, όπως και να γίνει. Αισθάνομαι κι εγώ μαγεμένη και αποπλανημένη. Υποψιάστηκα ότι θα κλέψω την παράσταση, αλλά θα προσπαθήσω λιγάκι κι εγώ κάτι να κερδίσω. Νομίζω ότι η μητέρα, ο πατέρας και εγώ μάλλον θα ταυτιστώ με το παιδί, γιατί πάρα πολλές φορές αυτή η δουλειά που κάνουμε είναι πάρα πολύ αναγκαίο και πολύ βοηθητικό. Εκείνη την ώρα ιωνεί κανείς να νιώθει, για να μπορέσει να κατανοήσει ακριβώς αυτά που συμβαίνουν, να νιώθει σαν να είναι το παιδί, σαν να είναι ο έφηβος ή έφηβη. Τα τελευταία λοιπόν χρόνια στη Μονάδα Παιδιών και Εφήβων του ΕΚΕΨΙΕ Αθήνας, ανάμεσα στα αιτήματα που δεχόμαστε είναι και τα κρίσιμα ζητήματα που σχετίζονται με τον σεξουαλικό προσανατολισμό, την κοινωνική ταυτότητα ή τη δυσφορία για το σώμα και το φύλο των εφήβων. Ευχαριστώ. Με όλο και πιο συχνή τακτικότητα ζητούν τη συνεργασία και τη βοήθειά μας οικογένειες με παιδιά στην προεφηβεία ή την εφηβεία που έχουν έτοιμα την αξιολόγηση και την αποκατάσταση της δύσκολης κατάστασης που βιώνουν μέσα στις σχέσεις και που ποικίλουν σε αναφορές για θέματα ταυτότητας και έκφρασης, τα οποία δεν μπορούν οι γονείς να κατανοήσουν και τα παιδιά τους ή δυσκολεύονται να εξηγήσουν ή αποφεύγουν να επικοινωνήσουν μαζί τους. Μερικά αιτήματα μένουν δυστυχώς άγωνα. Δεν εμφανίζονται ούτε καν στην πρώτη συνεδρία για τη λήψη του ιστορικού ή επανεμφανίζονται μετά από κάποιο διάστημα όταν κάποιο γεγονός απειλεί την υγεία του παιδιού ή γιατί επιτέλους συμφώνησαν οι γονείς ότι χρειάζονται τις υπηρεσίες μας ή γιατί η κρίση μέσα στο σπίτι έχει χτυπήσει τα κόκκινα. Τύχη, Καβάφης, χωρίς περίσκεψη, χωρίς γλύπιν, χωρίς εδώ. Μεγάλα και ψηλά τριγύρω μου έκτισαν τύχη και κάθομαι και απελπίζομαι τώρα εδώ. Άλλο δεν σκέφτομαι, το νου μου τρώγει αυτή η τύχη, διότι πράγματα πολλά έξω να κάμω ήχων. Όταν έκτιζαν τα τείχη, πώς να μην προσέξω, αλλά δεν άκουσα ποτέ κρότων κτιστών ή ήχων. Ανεπαισθήτως με έκλεισαν από τον κόσμο έξω. Θα λέγαμε νέοι καιροί, νέα καθήκοντα, παρόλο που είναι διαχρονικά. Και παίρνω τη φράση που είπε πιο πριν ο Κώστας από το Λακάν, μια στιγμή θανάτου, μια υπόσχεση ζωής. Υπάρχει στη συζήτηση του θέματος η ένδειξη ότι σε πιο μικρές ηλικίες πλέον από ό,τι παλιότερα, δηλαδή σε αντίθεση με προηγούμενες γενιές, εμφανίζεται η διερεύνηση του σεξουαλικού προσανατολισμού ή το ενδιαφέρον για τη φιλομετάβαση και η αυτοαποκάλυψη, το coming out. Επίσης παρατηρείται η όλο και πιο συχνή, θετική ή αρκετά πιο δεκτική, ανεκτική ανταπόκριση και υποστήριξη του παιδιού από τους γονείς και την υπόλοιπη οικογένεια. Οι μελέτες της ΣΥΠΑ την τελευταία δεκαετία μας δίνουν τέτοια συγκριτικά αποτελέσματα σχετικά με τις σύγχρονες σεξουαλικές μειονότητες, όπου βέβαια έχουν αναγνωριστεί πολλά από τα δικαιώματα και τις διεκδικήσεις, όπου φαίνεται ότι έχουν μειωθεί οι νομικές και θεσμικές διακρίσεις. Η ύπαρξη αυτών των αιτημάτων, η προσέλευσή τους και η κατά το δυνατόν αμερόληπτη και ισότιμη επιστημονική διερεύνησή τους, εμάς ως ειδικούς στη μονάδα, μας οδήγησαν σιγά σιγά και προοδευτικά στην αλλαγή των θεραπευτικών προσεγγίσεων αυτών των θεμάτων και στην πιο ενδεδειγμένη στάση και αντιμετώπιση των ίδιων των εφήβων καθώς και των οικογενειών τους. Βέβαια η ταυτότητα των δομών του ΕΚΕΨΙΕ
ως φορέα κοινωνικής ψυχολογικής φροντίδας μέσα στην κοινότητα, έχει την κουλτούρα της αντιμετώπισης της οικογένειας και των ετούντων, των ετούντων βοήθεια, την συνήθως μη ψυχρή ιατρικοποίηση και παθολογικοποίηση, το μη στιγματισμό των θεμάτων γενικώς και τη στόχευση στην πρόληψη των διαταραχών και την προάσπιση της συμβουλευτικής θεραπευτικής υποστήριξης και ενδυνάμωσης. Παρ' όλα αυτά, χρειάστηκε η πιο ουσιαστική επιστημονική θεωρητική ενημέρωσή μας από τρέχουσες μελέτες γύρω από το βίωμα και τις συνέπειες του coming out of the closet, του ολόκληρου τίτλου, την ενημέρωση και καθοδήγηση των εφήβων κατά τη διερεύνηση των θεμάτων ταυτότητας και σεξουαλικού προσανατολισμού. Επίσης, τις διαδικτυακές βοήθειες που παίρνουν από τα site των ΛΟΑΤΚΙ κοινοτήτων, οι έφηβοι, των διαφορών συλλογικοτήτων και του διαδικτυακού μοιράσματος της υποστήριξης που κάνουν από ομότιμους συνομιλίκους. Βοηθηθήκαμε επίσης από βιβλιογραφικές αναφορές, από σεμιναριακή κατάρτιση, από τη γνωριμία και την κατανόηση των queer θεωριών και της επιβεβαιωτικής ή καταφατικής μη κατευθυντικής συμβουλευτικής θεραπευτικής, καθώς και από την κατανόηση και την εξοικείωσή μας με τη γλώσσα και την ορολογία της μειονοτικής κοινότητας των ΛΟΑΤΚΙ εφήβων, καθώς και την ανταλλαγή απόψεων και αλληλεπίδρασής μας με ειδικούς που έχουν συγκεκριμένη εμπειρία από το πεδίο. Η επιβεβαιωτική προσέγγιση που κανείς θα βρει στα σχετικά εγχειρίδια με ΛΟΑΤΚΙ άτομα δεν αποτελεί από το 2000 μια διαφορετική ψυχοθεραπευτική και συμβουλευτική προσέγγιση και οι πρώτες κατευθυντήριες οδηγίες για την ψυχοθεραπεία με λεσβείες, γκέι και αμφισεξουαλικά άτομα δημοσιεύτηκαν από την Αμερικάνικη Ψυχολογική Εταιρεία το 2000 και την ταυτόχρονη έκδοση του πρώτου ολοκληρωμένου εγχειριδίου για ειδικούς. Στο δικό μας τόπο τώρα, αλλά και στο παγκόσμιο cyber χωριό που ζούμε ταυτόχρονα όλοι, τα θέματα της ταυτότητας πάντα είναι δύσκολα και ευαίσθητα. Υπάρχει μια συστολή και μια επιφυλακτικότητα στο πώς θα εκφραστούμε σχετικώς και πώς θα διαχειριστούμε τη γλώσσα μας, που φέρει πάντα μέσα της ως καθρέφτης τις αναπαραστάσεις και τις εσωτερικεύσεις μας, ως τα μοντέλα και τα πρότυπα της ζωής με τα οποία έχουμε ανατραφεί και που διαμορφώνουν και καθορίζουν τον τρόπο που σχετιζόμαστε με τους άλλους. Το κοινωνικονομικό, το πολιτισμικό και το θρησκευτικό υπόβαθρο του μικρού ή του μεγάλου περιβάλλοντός μας, στο οποίο ζει κανείς, διαμορφώνει το αξιακό σύστημά μας, τις ανταποκρίσεις στα νέα δεδομένα και τις δυνατότητες για αλλαγές. Ένα από τα σκληρά και δύσκολα θέματα που έχει στο στόχο της η κοινωνική εργασία για μας τους κοινωνικούς λειτουργούς παγκοσμίως είναι να καταπολεμήσει μέσα από το παραγόμενο έργο των υπηρεσιών της τη μείωση ή την εξάλειψη των ανισοτήτων, την υπεράσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και την προαγωγή της ψυχοκοινωνικής υγείας, καθώς και την πρόληψη του στίγματος και των κοινωνικών στερεοτύπων που δημιουργούν αποκλεισμούς και διακρίσεις σε μειονοτικές ομάδες όπως τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα. Επίσης, σημαντικός στόχος της κοινωνικής εργασίας είναι η ευημερία των ανθρώπων και η κατανόηση του αυτοπροσδιορισμού και η ελεύθερη έκφραση και η αυτοδιάθεση του πολίτη όπως ο ίδιος ορίζει αυτήν. Και βέβαια δεν θα πρέπει να είναι στόχος η όθηση στην προσαρμογή, στην κανονικοποίηση των εξουσιαστικών μοντέλων και ιδεολογιών που οδηγούν στην καταπίεση και την πρόκληση ψυχικών προβλημάτων και διαταραχών. Στην εργασία μας, μέσα από την εμπειρία αρκετών ετών, διαπιστώνουμε ότι άτομα που ανήκουν σε μειονοτικές ομάδες δεν είναι απαραίτητο να έχουν βιώσει τα ίδια άμεσες εμπειρίες ως γεγονότα σχετιζόμενα με στίγμα ή διακρίσεις ή να έχουν τα ίδια υποστεί διακρίσεις για να επηρεαστεί αρνητικά η ψυχική τους υγεία. Τα ΛΟΑΤΚΙ έφηβα ή προέφηβα άτομα στην περίοδο της διερεύνησής τους δεν διαφέρουν ορατά από τα cis ετερόφιλα άτομα, αλλά η επίγνωση ότι μια πιθανή γνωστοποίηση, ένα εκούσιο ή ακούσιο coming out ή το outing από κάποια που υποψιάζεται το σεξουαλικό τους προσανατολισμό ή την ταυτότητα φύλου τους με την πιθανότητα να γίνουν στόχους διακρίσεων, αρκεί και μόνο αυτό για να τους δημιουργήσει στρες και αίσθημα απειλής με όλες τις αντίστοιχες συνέπειες για την ψυχική και σωματική υγεία τους.
Οι Παπαθανασίου και Χριστίδη, στο θεωρητικό κεφάλαιο του συλλογικού τόμου «Συμπερίληψη και ανθεκτικότητα 2020», σημειώνουν εμφατικά: σε πολλές περιπτώσεις η ομοφοβία, η αμφιφοβία, η τρανσφοβία εκδηλώνεται μόνο κατά τη γνωστοποίηση του σεξουαλικού προσανατολισμού ή και της ταυτότητας φύλου του ατόμου, αφού είναι ακριβώς το γεγονός του coming out που ενεργοποιεί αυτές τις αντιδράσεις. Αντίστοιχα, λειτουργεί και η αναμονή βίας, αν το άτομο γίνει αντιληπτό ως ΛΟΑΤΚΙ σε δημόσιο χώρο. Η συνεχής επαγρύπνηση που βιώνουν τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα δημιουργεί αισθήματα αποξένωσης από το ευρύτερο κοινωνικό σύνολο και εξηγεί την ανάγκη για ασφαλή πλαίσια κοινωνικοποίησης. Επίσης, θα πρέπει να αναφέρουμε ότι υπάρχει και λειτουργεί μειωνοτικά και το τιμητικό στίγμα που φέρουν οι γονείς των παιδιών ΛΟΑΤΚΙ, οι όσοι ασχολούνται και υπερασπίζονται μειωνοτικές ομάδες και τα δικαιώματά τους. Έχει λοιπόν πολύ μεγάλη σημασία ο τρόπος που υποδεχόμαστε το αίτημα από το αρχικό και όλα intake. Οι πρώτες πληροφορίες και το αίτημα μπορεί να είναι σαφείς και ακριβείς, αλλά μπορεί να είναι ασαφή και συγκαλυμμένα αιτήματα με το πρόσχημα για δυσκολίες στη συγκέντρωση, χαμηλή σχολική επίδοση, ασυνήθιστη συμπεριφορά του παιδιού και να κρύβονται αυτοτραυματισμοί, στρες και βαρύ συναίσθημα, συγκρούσεις, ενδοοικογενειακή βία, σχολικός εκφοβισμός, cyberbullying. Οι γονείς άλλωστε ανήσυχοι ότι κάτι θέλει να πει το παιδί τους, οι γονείς άλλοτε ανήσυχοι ότι κάτι θέλει να πει το παιδί τους, στον ειδικό που δεν μπορεί να πει στους ίδιους, έρχονται με μεγάλη προσδοκία. Άλλοτε μας λένε ότι θέλουν να μας μοιραστούν ένα σοβαρό μυστικό που δεν μπορούν να διαχειριστούν οι ίδιοι. Άλλοι έρχονται με προσδοκία να διαψεύσουμε τους φόβους τους ότι μπορεί να έχουν ένα παιδί με σεξουαλική ταυτότητα πέρα μιας ετεροφιλικής ταυτότητας. Άλλοι είναι συντετριμμένοι και ενοχοποιημένοι για τα λάθη που έκαναν στην ανατροφή του παιδιού και έγινε κάποιος άλλος, κάποια άλλη από ό,τι έχουν ονειρευτεί. Και βέβαια υπάρχουν και οι ενδιαφερόμενοι ενήμεροι γονείς της κατάστασης μετά από ένα coming out, μια αυτοαποκάλυψη του παιδιού, και άλλοτε είναι γνήσια διαθέσιμοι, άλλοτε μη διαθέσιμοι γονείς, έτοιμοι να περάσουν στην πράξη, να στηρίξουν το παιδί τους στη φάση όπου βρίσκεται με τους προβληματισμούς και τις αγωνίες του. Η πιο πάνω κατηγοριοποίηση είναι ενδεικτική και την αναφέρουμε ως μια ποιοτική εκτίμηση, ένα σχόλιο σχετικά με το ότι κάθε παιδί έφηβος και η οικογένειά του είναι μια διαφορετική περίπτωση και απαιτεί τη δική της μοναδική αντιμετώπιση. Με βάση το βιοοικολογικό μοντέλο, κατά τη λήψη των συνεντεύξεών μας θα πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη τις πληροφορίες και την επίδραση που υπάρχει στο άτομο και την οικογένειά του από το σύνολο των συστημάτων που διαμορφώνουν το άτομο για να οργανωθεί μια καθολική εικόνα της κατάστασης και της δυναμικής του αιτήματος. Θα πρέπει να τους βοηθήσεις να πάρουν το χρόνο που χρειάζονται, να επεξεργαστούν τα νέα δεδομένα της ζωής τους που αφορούν τον καθένα με άλλο και ξεχωριστό τρόπο. Θα ήθελα να πω σε αυτό το σημείο ότι διαπιστώνω πως η κοινωνία μας τώρα είναι πιο ανεκτική από παλαιότερα στη διαφορετικότητα και την ίδια στιγμή συναντά κανείς και πολύ ισχυρούς πυρήνες ρατσισμού και αποκλεισμού των διαφορετικών ανθρώπων και πιο συγκεκριμένα στις ΛΟΑΤΚΙ οντότητες και εκφράσεις τους ή λύσεις μαγικές. Οι ειδικοί της ψυχικής υγείας είναι πολύ περισσότερο βέβαια ευαισθητοποιημένοι, αν όχι στο σύνολό τους, και περισσότερο ενημερωμένοι και εκπαιδευμένοι σε κατάλληλες και απαραίτητες θεραπευτικές προσεγγίσεις. Ο θεσμός των κοινωνικών λειτουργών και των ψυχολόγων στα σχολεία, όπου βέβαια υπάρχουν, έχουν βοηθήσει στην αλλαγή στάση των μαθητών, των γονέων και των εκπαιδευτικών στην αντιμετώπιση των παιδιών και των εφήβων που βρίσκονται στη διερεύνηση της ταυτότητας ή του σεξουαλικού προσανατολισμού, αλλά η παρουσία τους και η διάθεση να διασυνδέσουν τους μαθητές, μαθήτριες και τις οικογένειες με υπηρεσίες ψυχικής υγείας όπως η δική μας, μειώνουν τους παράγοντες επικινδυνότητας και προάγουν την κατεύθυνση της προστασίας και της υποστήριξης στη δύσκολη και σύμπλοκη περίοδο της κοινωνικοποίησης. Η φροντίδα και η παροχή υπηρεσιών σε μια δομή όπως η δική μας απαιτεί διαεπιστημονική συνεργασία μεταξύ των ειδικών για να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στα σύνθετα θέματα του σεξουαλικού προσανατολισμού και του ετεροκαθορισμού
πέρα του δίπολου της ετεροφιλίας ή στο πολυθεματικό αίτημα της φωλομετάβασης που συνήθως φέρνει ένα έφηβο άτομο με δυσφορία φύλου. Η στάση, η διαθεσιμότητα, η ευελιξία στην προσέγγιση, η στάση αναμονής ως μοντέλο στην αποδοχή του coming out από τη μεριά του επαγγελματία είναι βασικά προαπαιτούμενα για να υπηρετήσει κανείς και να δημιουργήσει μαζί με τους θεραπευόμενους, παιδί και γονείς, σε παράλληλο θεραπευτικό πρωτόκολλο, τις συνθήκες από τις οποίες οι διεργασίες των συνεδριών στη ροή του χρόνου να φέρουν την απαραίτητη ενδυνάμωσή τους και την αναγκαία ανθεκτικότητα. Οι τρόποι στήριξης αφορούν αφενός τους γονείς για επεξεργασία και συμμετοχή στα νέα δεδομένα των σχέσεων με το παιδί τους, με όλες τις αναγκαίες φάσεις που στο νέο βίωμά τους συναντούν, καθώς και αφετέρου την παράλληλη βοήθεια, υποδοχή και αποδοχή μέσω μιας επιβεβαιωτικής θεραπευτικής εμπερίεξης των εφήβων, όλα αυτά σε μια ασφαλή διεργασία για όσο χρόνο χρειάζεται η κάθε μία πλευρά, ώστε να επεξεργαστεί την αναγνώριση, την αποδοχή και τη συμπόρευση στη νέα προσαρμογή. Σημαντικός παράγοντας για μια αποτελεσματική εργασία είναι η προαγωγή και η ενίσχυση των ανθεκτικών πόρων που διαθέτουν οι θεραπευόμενοι ως ατομικοί παράγοντες που θα συμβάλλουν στη νέα νοηματοδότηση των νέων δεδομένων. Η τέχνη ως δημιουργικότητα, ως δεξιότητα, ως αισθητική επεξεργασία και απόλαυση, ως αισθητική μεταφορά και θεραπευτικό όχημα, έχει δώσει και δίνει συχνά ουσιαστικές διεξόδους για να δημιουργηθεί ένα ασφαλές και διευκολυντικό πλαίσιο επεξεργασίας δύσκολων θεμάτων που αφορούν κοινωνικά στερεότυπα, διακρίσεις, έμφυλες σχέσεις, απορρίψεις, κοινωνικές ταυτότητες, queer ζητήματα τις περισσότερες φορές. Η αξιοποίηση και εφαρμογή της δραματοθεραπείας, από τη μεριά μου τουλάχιστον, πέραν των υπολείπων θεωριών και προσεγγίσεων, μας έχει βοηθήσει εξαιρετικά σε αυτή την προσπάθεια για πιο αποτελεσματική εργασία με ΛΟΑΤΚΙ έφηβα άτομα και τις οικογένειές τους. Άλλωστε, στη δομή μας, η διεπιστημονική ομάδα διαθέτει λιγότερο μεν προσωπικό από όσο χρειάζεται, αλλά πλουραλιστικά εκπαιδευτικά εφόδια και έτσι αξιοποιεί την ψυχοδυναμική, τη γνωσιακή, τη συστημική, τη θεραπεία μεσοτέχνης και άλλα μεμονωμένα ή συνδυαστικά και συνδετικά. Για να μειώσουμε τα εμπόδια ή για να μην υπάρχουν από τη μεριά των ειδικών εμπόδια για την πρόσβαση των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων στις υπηρεσίες ψυχικής υγείας, θα πρέπει ως ειδικοί να έχουμε τουλάχιστον τις πιο κάτω καλές πρακτικές για τη συμβουλευτική θεραπευτική εργασία που αναλαμβάνουμε. Και ενδεικτικά λέμε αυτές τις τρεις. Ενημερωνόμαστε για την ορολογία που χρησιμοποιεί η κοινότητα των εφήβων και η οποία συνεχώς εξελίσσεται και αλλάζει, και ζητάμε από τα ίδια τα άτομα να υπάρχουν αλλαγές, όταν υπάρχουν αλλαγές, να μας ενημερώνουν για να βελτιώνεται η επικοινωνία μας και να βαθαίνει η κατανόηση. Να αποδεχόμαστε πλήρως τον αυτοπροσδιορισμό του ατόμου σε σχέση με τον σεξουαλικό προσανατολισμό ή και την ταυτότητα και έκφραση του φύλου του, σεβόμενοι επί της ουσίας ταυτότητες και ακολουθώντας το όνομα και τις αντωνυμίες που χρησιμοποιεί για όσο καιρό βρίσκεται στη διεργασία. Να κατανοούμε ότι οι προσπάθειες αλλαγής σεξουαλικού προσανατολισμού ή ταυτότητας φύλου ενός ατόμου, θεραπείες μεταστροφής κτλ. Έχει αποδεικτεί ότι είναι αποτελεσματικές και μη ασφαλείς, δυνάμει βλαπτικές. Δεν είναι αυτός ο ρόλος μας, ούτε να τις ενισχύσουμε, ούτε να πάρουμε θέση. Για να μπορέσει λοιπόν να είναι αποτελεσματική η βοήθεια που θα δώσουμε, θα πρέπει να έχει δημιουργηθεί ένα ασφαλές και συμπεριληπτικό πλαίσιο. Τα εκπαιδευτικά σεμινάρια, τα συνέδρια, η μελέτη ερευνητικών εργασιών, η επαπτεία, η επαγγελματική συνεργασία, ο συχνός και ειλικρινής αναστοχασμός, αλλά κυρίως ο σεβασμός στον άνθρωπο και στην ιδιαιτερότητα, θα μας εφοδιάσουν ως ειδικούς να δημιουργούμε κατάλληλο και ικανό περιβάλλον, έτσι ώστε να εξελισσόμαστε και να στεκόμαστε αρρωγοί στη διεργασία της κοινωνικοποίησης όλων των εφήβων που ζητούν υποστήριξη, ανεξάρτητα από ατομικές διαφοροποιήσεις σεξουαλικού ή άλλου προσανατολισμού. Ευχαριστώ για την προσοχή.